Σταύρο πάνω σου. Να, έλα, μπράβο, να. Είδα και αυτόν που βγήκε. Έλα, μπράβο. Μπράβο. Έλα, άστα. Του τφέκαγα τρέχοντα. Τον είδα που βγήκε. Το βάλαμε σκάια, πήγαινε. Ναι. Άπεφτε, αλλά. Ήρθε λίγο πιο. Του είχα κουλώσει, ήταν από πίσω. Δεν ήρθε τάπα. Κάτσε δεν έκανα τώρα. προσκόπηση πολύ. Όχι, όπως Τίποτα. Λες και ήταν η φάτσα.